Διαφορά είναι 3, 77-74, 21 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος. Την απευθείας μετάδοση σε τένα, με το τρίτο ημίχρονο να παραπέμπεται αργότερα στην αθλητική Κυριακή, που ούτως ή άλλως ξετυλίγει το κουβάρι όλης της επικαιρότητας. Μπατίστ για το 79-74. Τρίποντο του Μπλέικη στα 13-77. Τώρα ήθελε φάουλ. 79-77. Χάνουν χρόνο ο Ολυμπιακός. Δεν κάνει φάουλ. Τώρα το έκανα. Αργά. Αργά, πολύ αργά. Και δίνεται... Αλλάζουν πολύ τα πράγματα. Γιατί ούτε φάουλ θα μπορεί να κάνει. Σπανούλη λοιπόν έτοιμος για τις πιο κρίσιμες βολές του 40 λεπτού. Βάζει την πρώτη. 80-77. Μακράν ο πολυτιμότερος παίκτης του απόψινου ντέρμπι. Αν νικούσε ο Ολυμπιακός θα ήταν ο Γκριρ που τον έσπρωξε. Εκτόξευσε με τα μεγάλα σου τριών πόντων αλλά και την καλή δουλειά που έκανε σε όλα τα κομμάτια του παιχνιδιού. Σπανούλης και τις δύο. 81-77. Οι ομάδες οι οποίες έχουν βάθος, προσωπικότητα παικτών. Για να δούμε. Φιλοσοφία, τακτική. Γκριρ, το τελευταίο σου του αγώνα. Ναι. Παναδυναϊκός είναι ο νικητής. 81-77, παραμένω σε ένα πολύ μεγάλο μάτς. Που θα ο Μπράντοβιτς, ο Βασιλόπουλος, ο Ματσιγιάουσκας να φύγουν αγκαλιασμένοι ο Τσαρτσαρίδης.